Όπως στάθηκε μπροστά στην τάξη της 5ης Δημοτικού στην πρώτη μέρα του σχολείου, είπε στα παιδιά κάτι που δεν ήταν αλήθεια. Κοίταξε τους μαθητές της και τους είπε ότι τους αγαπάει όλους το ίδιο. Ωστόσο αυτό ήταν αδύνατο, γιατί στην μπροστινή σειρά βούλιαζε στην καρέκλα του ένα μικρό αγόρι που ονομαζόταν Τέντι Στάλαρτ. Η Miss Thompson είχε παρακολουθήσει τον Τέντι τον προηγούμενο χρόνο και πρόσεξε ότι δεν έπαιζε καλά με τα άλλα παιδιά, ότι τα ρούχα του ήταν ατιμέλητα και ότι χρειαζόταν μόνιμα μπάνιο. Επειδή ο Τέντι μπορούσε να γίνει δυσάρεστος, έφτασε στο σημείο που η κυρία Τόμψον πραγματικά χαιρόταν να βαθμολογεί τα γραπτά του με ένα έντονο κόκκινο στυλό, βάζοντας τονισμένα χ και μετά ένα μεγάλο F στην κορυφή των γραπτών του. Στο σχολείο που δίδασκε η κυρία Τόμψον ήταν απαραίτητο να κρατούν αρχείο για την πρόοδο κάθε παιδιού σε κάθε χρονιά, όμως αυτή ανέβαλε να διαβάσει του Τέντι μέχρι το τέλος. Ωστόσο, όταν κοίταξε το φάκελό του, βρέθηκε μπροστά σε μία έκπληξη. Η δασκάλα της πρώτης τάξης του Τέντι έγραψε: «Ο Τέντι είναι ένα έξυπνο παιδί με ένα ωραίο γέλιο, κάνει τις εργασίες του με τάξη και έχει καλούς τρόπους. Είναι χαρά να βρίσκεσαι κοντά του». Η δασκάλα της Δευτέρας τάξης έγραψε: «Ο Τέντι είναι ένας καταπληκτικός μαθητής. Το συμπαθούν όλοι οι συμμαθητές του, αλλά είναι προβληματισμένος γιατί η μητέρα του έχει μία ανίατη ασθένεια και η ζωή στο σπίτι πρέπει να είναι πολύ δύσκολη». Η δασκάλα της τρίτης τάξης έγραψε: «Ο θάνατος της μητέρας του είναι πολύ δύσκολο για αυτόν. Προσπαθεί να κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί, αλλά ο πατέρας του δεν δείχνει πολύ ενδιαφέρον και η ζωή στο σπίτι σίγουρα θα τον επηρεάσει αν δεν πάρθουν κάποια μέτρα». Η δασκάλα της τετάρτης τάξης έγραψε: «Ο Τέντι είναι αποτραβηγμένος και δεν δείχνει πολύ ενδιαφέρον στο σχολείο. Δεν έχει πολλούς φίλους και μερικές φορές αποκοιμιέται στην τάξη». Μέχρι τώρα η κυρία Τόμψον είχε συνειδητοποιήσει το πρόβλημα και ντρεπόταν για τον εαυτό της. Ένιωσε ακόμα χειρότερα όταν οι μαθητές της έφεραν χριστουγεννιάτικα δώρα, τυλιγμένα με όμορφες κορδέλες και φωτεινά περιτυλίγματα, εκτός από τον Τέντι. Το δώρο του ήταν άτσαλα τυλιγμένο σε χοντρό καφέ χαρτί που είχε πάρει από μία σακούλα του μανάβι. Η κυρία Τόμψον δυσκολεύτηκε να το ανοίξει μαζί με τα άλλα δώρα. Κάποιοι από τους μαθητές άρχισαν να γελάνε όταν βρήκε ένα βραχιόλι με ψεύτικες πέτρες που μάλιστα πολλές από αυτές έλειπαν και ένα μπουκάλι άρωμα που ήταν γεμάτο μόνο κατά το 1/4. Αλλά έκανε το γέλιο των παιδιών να σταματήσει όταν αναφώνησε πόσο όμορφο έβρισκε το βραχιόλι, το φόρεσε και ψέκασε λίγο άρωμα στον καρπό της. Ο Τέντι Στάλαρτ έμεινε για λίγο μετά το σχολείο εκείνη τη μέρα για να πει: «Κυρία Τόμψον, σήμερα μυρίζετε όπως μύριζε η μαμά μου». Μετά που έφυγαν τα παιδιά, η κυρία Τόμψον έκλαψε για πάνω από μία ώρα. Την ίδια μέρα παράτησε τη διδασκαλία λογοτεχνίας, γλώσσας και αριθμητικής. Αντίθετα, άρχισε να διδάσκει παιδιά. Η κυρία Τόμψον έδωσε ιδιαίτερη προσοχή στον Τέντι. Καθώς δούλευε μαζί του, το μυαλό του άρχισε να ζωντανεύει. Όσο πιο πολύ τον ενθάρρυνε, τόσο πιο γρήγορα ανταποκρινόταν. Μέχρι το τέλος του χρόνου, ο Τέντι είχε γίνει ένας από τους πιο έξυπνους μαθητές της τάξης και παρά το ψέμα της ότι θα αγαπούσε όλα τα παιδιά το ίδιο, ο Τέντι έγινε ο αγαπημένος της. Ένα χρόνο μετά, βρήκε ένα σημείωμα κάτω από την πόρτα της, από τον Τέντι, που της έλεγε ότι ήταν η καλύτερη δασκάλα που είχε ποτέ σε όλη του τη ζωή. 6 χρόνια μετά πήρε ένα άλλο σημείωμα από τον Τέντι. Έγραφε ότι είχε τελειώσει το σχολείο τρίτο στην τάξη του και εκείνη παρέμενε η καλύτερη δασκάλα που είχε σε όλη του τη ζωή.
4 χρόνια μετά από αυτό πήρε άλλο ένα γράμμα που έλεγε ότι ενώ τα πράγματα ήταν δύσκολα κάποιες στιγμές, αυτός είχε συνεχίσει το σχολείο και σύντομα θα αποφοιτούσε από το κολέγιο με τις υψηλότερες των τιμών. Ξανά επιβεβαίωσε την κυρία Τόμψον ότι συνέχιζε να είναι η καλύτερη και πιο αγαπημένη του δασκάλα. Πέρασαν άλλα 4 χρόνια και ήρθε άλλο ένα γράμμα. Μετά που πήρε το πτυχίο του, αποφάσισε να προχωρήσει λίγο παραπάνω. Ήταν ακόμα η αγαπημένη του δασκάλα, αλλά τώρα το όνομά του ήταν λίγο μακρύτερο. Το γράμμα είχε υπογραφεί Dr. Theodore Stallard. Η ιστορία δεν τελειώνει εδώ. Υπήρχε ακόμα ένα γράμμα εκείνη την άνοιξη. Ο Τέντι έλεγε ότι γνώρισε μια κοπέλα και πρόκειτο να παντρευτεί. Εξηγούσε ότι ο πατέρας του είχε πεθάνει 2 χρόνια πριν και αναρωτιόταν αν η κυρία Τόμψον θα συμφωνούσε να καθίσει στη θέση που συνήθως κάθεται η μητέρα του γαμπρού. Φυσικά η κυρία Τόμψον το έκανε και μαντέψτε, φορούσε εκείνο το βραχιόλι που του έλειπαν κάποιες πέτρες. Επιπλέον, φορούσε το άρωμα που η μητέρα του φορούσε τα τελευταία Χριστούγεννα που πέρασαν μαζί. Αγκάλιασαν ο ένας τον άλλον και ο Dr. Stallard ψιθύρισε στο αυτί της κυρίας Τόμψον. «Ευχαριστώ που πιστέψατε σε μένα. Ευχαριστώ που με κάνετε να νιώθω σημαντικός και που μου δείξατε ότι μπορώ να κάνω τη διαφορά». Η κυρία Τόμψον με δάκρυα στα μάτια του ψιθύρισε. «Τέντι, κάνεις λάθος. Εσύ είσαι αυτός που με δίδαξε ότι μπορώ να κάνω τη διαφορά. Δεν ήξερα πώς να διδάξω μέχρι που συνάντησα εσένα».